στο Καπιτόλιο. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα, Κωνσταντίνος Μητρόπουλος λέγομαι και δημιούργησα αυτό το κανάλι που λέγεται Καπιτόλιο με σκοπό να σχολιάζουμε την επικαιρότητα βάσει των ευρημάτων που βρίσκουμε στο ίντερνετ, τις εξελίξεις οι οποίες γίνεται στην κοινωνία και στην πολιτική μας ζωή και να αφήνουμε το στίγμα μας με ένα σχολιασμό βάσει από αυτό που αντιλαμβανόμαστε εκείνη τη στιγμή που γίνεται στον κόσμο μας. Είτε Ελλάδα είτε εξωτερικό θα πω εγώ, γιατί όπως καταλαβαίνετε Καπιτόλιο λέγεται το κανάλι, οπότε θα ασχοληθούμε και λίγο με Αμερική γιατί μας αρέσουν τα υπερατλαντικά ταξίδια. Σε δεύτερο χρόνο θα ήθελα πάρα πολύ κάποια στιγμή άμα φτάσει σε καλούς αριθμούς και με στηρίξετε με ένα like, με ένα subscribe και το καμπανάκι να σας έχονται ειδοποιήσεις. Δεν πίστευα ποτέ θα το πω αυτό φυσικά, αλλά το είπα και θα ήθελα να ασχοληθούμε λίγο με τα εργασιακά και λίγο με την επιχειρηματικότητα. Θα φέρνουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι σε θέσεις χρόνια μέσα σε διάφορες δουλειές, είτε από ταξιτζίδες, είτε από μηχανικούς, είτε από πολιτικούς μηχανικούς. Θα φέρουμε από όλο τον κλάδο, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε επαφές για να μας πούν και αυτές τις δικές τους ιστορίες και τι προβλήματα αντιμετώπισαν και πώς τα λύσανε και αν αξίζει να ασχοληθείς με αυτό. Σε δεύτερο χρόνο θα φέρουμε και δεύτερους επιχειρηματίες για να μας πούν και αυτή την ιστορία τους και αυτό είναι το Καπιτόλιο, παιδιά μου. Για αρχή αυτό είναι το πλάνο μας, αυτά είναι οι καταγεγραμμένοι στόχοι μας. Για να εξελιχθεί αυτό φαντάζομαι θα με στηρίξετε όσο το δυνατόν περισσότεροι. Θα ήθελα να αφήσετε ένα σχόλιο κάτω και να με ακολουθήσετε και στα social media μου και από εκεί πέρα θα ανεβάζουμε και ερωτήσεις για να απαντάμε και σε Q&A που θέλετε βάσει το τι σας προβληματίζει κάθε φορά. Σας ευχαριστώ πολύ, σας καλωσορίζω στο κανάλι το Καπιτόλιο και από εκεί και πέρα τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.